έτσι, ξέρω εγώ, εμείς από το τέταρτο, από το ημίχρονο καλύτερα. Να είστε μαζεμένοι εκεί. 7 λεπτά είναι, έτσι. Αρχαία Ολυμπία Βίλα θα περιμένει η Κωνσταντίνη με το Βόλο εκεί. Κύριε Πιτσαξή, είμαστε στην Πάτρα, στο πρώτο πανελλήνιο τουρνουά ενάντια στον κοινωνικό αποκλεισμό. Το σχόλιο σας μόνο. Και μετά τα περισσότερα, μετά τους αγώνες. Αύριο είναι ο τελικός του Champions League. Και ενώ θα εξελίσσεται ο τελικός Champions League, εμείς θα παρακολουθούμε εδώ ένα άλλο ποδόσφαιρο. Ένα ποδόσφαιρο το οποίο δείχνει ότι μπορούμε να κάνουμε πράξη, και το κάνουμε πράξη με πολλές δράσεις και με αυτήν, μια βασική αρχή, που είναι ότι ο αθλητισμός αφενός αποτελεί μία από τις διεξόδους του κοινωνικού αποκλεισμού, αφετέρου ότι ο αθλητισμός είναι ένα αγαθό δημόσιο, το οποίο ανήκει σε όλους τους Έλληνες και όλους τους κατοίκους της Ελλάδας χωρίς διακρίσεις. Ο αθλητισμός δεν ανήκει μόνο στους ισχυρούς, στους πλούσιους, στους παράγοντες, ανήκει σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους πολίτες. Έλληνες και ξένους, όπως τονίζετε και σε αυτό το τουρνουά. Έτσι το βλέπουμε και εμείς. Άλλωστε οι ξένοι οι οποίοι φιλοξενούνται στην Ελλάδα σε γενικό επίπεδο εμπίπτουν σε μια αρχή, έτσι, ότι απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα που απολαμβάνουν και οι Έλληνες. Σε γενικό επίπεδο βέβαια. Σε ειδικό ελπίζουμε να είναι μια καλή αρχή αυτό το τουρνουά. Σε ειδικό επίπεδο το βλέπετε και τώρα. Να ευχηθούμε να υπάρξει συνέχεια. Θέλουμε να ριζώσει αυτό. Ο Διογέννης και η Γαλήνη δουλέψανε πάρα πολύ για αυτό το τουρνουά και ο Δήμος Πάτρας. Είχαν μια άλλη κατεύθυνση στην αρχή, έτσι, μια κατεύθυνση συμμετοχή σε μίνι μουντιάλ, αστεύω. Εγώ αυτό συμπαθητικό ακούγεται, αλλά δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ από την πλευρά της πολιτείας. Αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι να σχηματιστούν ομάδες σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος και να αγωνίζονται κάθε χρόνο σε ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το θέμα δεν είναι να στέλνουμε μόνο 11 άτομα έξω ή 15 άτομα. Κάποια στιγμή μπορεί να γίνει και συνδυαστικό, όπως γίνεται σε άλλες χώρες, όπου μέσα από το πανελλήνιο τουρνουά βγαίνει. Όπως αυτό αυτή τη στιγμή θέλω να ριζώσει, και θα έλεγα ότι θα ήταν και καλό να ριζώσει και εδώ σε αυτή την πόλη που το έχει αγκαλιάσει, και ιδιαίτερα σε συνεργασία με τη Γαλήνη, που είναι ένα καταπληκτικό σωματείο. Το είδαμε μαζί χτες, που έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλη δουλειά στον χώρο του αθλητισμού. Σας ευχαριστώ πολύ.